Αποφασίσατε φέτος να φτιάξετε το δικό σας κρασί, είτε με σταφύλια που έχετε από δικό σας τρίγο, είτε αγοράζοντας από κάποιον παραγωγό. Αλλά δεν γνωρίζετε τι θα χρειαστείτε. Πατήστε εγγραφή στο κανάλι και δίπλα στο καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις και δείτε το βίντεο που ακολουθεί. Η σκέψη για να κάνω αυτό το βίντεο ήταν μια ερώτηση η οποία γίνεται συνέχεια εδώ στο εργαστήριο, είτε από ανθρώπους που δεν έχουν εινοποιήσει ποτέ ξανά, είτε από ανθρώπους οι οποίοι εινοποιούν αλλά το κάνουν πολύ ερασιτεχνικά, χωρίς να συμβουλευτούν κάποιον. Και η ερώτηση είναι η εξής: τι θα χρειαστώ για αρχή και τι είναι γενικότερα απαραίτητο για μια έστω οικιακή εινοποίηση, για μια σωστή οικιακή εινοποίηση? Πρώτον, θα χρειαστεί σίγουρα με κάποιο τρόπο να πατήσετε τα σταφύλια. Μπορείτε να το κάνετε σίγουρα παραδοσιακά, πατώντας το με τα πόδια, μαζεύοντας την οικογένεια, φίλους και να το ζήσετε όπως το ζούσαν παλιότερα. Αυτό θα προϋποθέτει ένα πολύ μεγάλο βαρέλι και πολλή ώρα για όλη αυτή τη διαδικασία. Η επόμενη λύση, και αυτή που χρησιμοποιούν οι περισσότεροι, είναι ένας παστήρας, ο οποίος λειτουργεί με ρεύμα. Είναι μια διάταξη με κοχλίες, στο οποίο μέσα μεταφέρετε τα σταφύλια, τα ρίχνετε με το τελάρο, τα σπάει και έτσι από την έξοδο του παίρνετε το μούστο, το γλεύκος. Υπάρχουν πολλών ειδών σπαστήρες. Θα πρέπει να διαλέξετε με βάση τα κιλά που πρόκειται να εινοποιήσετε ή αν έχετε δικό σας αμπελώνα με βάση τα κιλά που παράγει κάθε χρόνο που έχετε ή αν είναι νέος που πρόκειται να έχετε. Κάντε δηλαδή έναν υπολογισμό. Σημαντικό πλεονέκτημα του σπαστήρα είναι ότι αφαιρεί τους βόστριχους, αφαιρεί τα ξυλάκια, τα φύλλα και οτιδήποτε άλλο πέρα από την ρόγα. Κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό, καθώς δεν τα θέλουμε στην δεξαμενή της εινοποίησης. Δηλαδή δεν θέλουμε εκεί που θα προσθέσετε ζύμες, θρεπτικά, άλατα και οτιδήποτε άλλο ώστε να ξεκινήσει και να προχωρήσει η αλκοολική ζύμωση, να υπάρχουν μέσα οτιδήποτε άλλο πέρα από τα στέμφυλλα ή από το μούστο και το γλεύκος. Εκτός από τους σπαστήρες, οι οποίοι είναι ηλεκτρικοί, δουλεύουν με ρεύμα και οι οποίοι έχουν και ένα κόστος, υπάρχει και η κλασική στροφιλιά, η χειροκίνητη, ο χειροκίνητος σπαστήρας πιεστήριο, το πούμε, μέσα στον οποίο μπορείτε να ρίξετε τα σταφύλια, ο πρώτος μούστος, το πρώτο γλεύκος θα έρθει από την ροή και μετά πιέζοντας τα ανάλογα το πόσο θέλει ο καθένας θα πάρετε και το υπόλοιπο γλεύκος. Το δεύτερο πιο απαραίτητο, και ίσως πιο απαραίτητο και από το σπαστήρα για να είμαι ειλικρινής, είναι οι δεξαμενές. Θα πρέπει να διαλέξετε δεξαμενές όπου αφενός θα ζυμώσει το γλεύκος και αφετέρου θα διατηρήσετε μετά το κρασί. Φροντίστε ώστε η δεξαμενή να είναι μεγαλύτερη από το μούστο που θα πατήσετε, που θα εινοποιήσετε, καθώς κατά τη διάρκεια της εινοποίησης θέλουμε να υπάρχει ένα κενό γιατί το κρασί φουσκώνει, επομένως θέλουμε να αποφύγετε την υπερχείληση. Να το πω συγκεκριμένα, εφόσον έχετε 500 κιλά μούστο, δεν θα πάρετε μια δεξαμενή 500 κιλών. Είναι σίγουρο ότι θα χάσετε μια ποσότητα, ειδικά στην έντονη ζύμωση, ειδικά εκεί κοντά στο σημείο που θα καταναλωθούν τα μισά ζάχαρα, τα μισά μπομέ και θα γίνεται έντονα. Φροντίστε λοιπόν να είναι μεγαλύτερη. Το αντίθετο συμβαίνει για τις δεξαμενές που θα χρειαστείτε για το κρασί. Εκεί φροντίστε τα κιλά του κρασιού, τα λίτρα του κρασιού να είναι όσο το δυνατόν ίδια με τα λίτρα της δεξαμενής. Δηλαδή 400 κιλά, 400 λίτρα κρασί σε 2.200, σε 1.400 ή σε 4 εκατοστάρες δεξαμενές. Θέλουμε να αποφύγουμε στο έτοιμο κρασί να υπάρχει κενό μεταξύ της επιφάνειας του κρασιού και του καπακιού της δεξαμενής. Οι επιλογές στις δεξαμενές είναι πολλές. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε πλαστικές κάδες, οι οποίες είναι πιο οικονομικές, πλαστικά βαρέλια ή ακόμη καλύτερα, το ιδανικότερο είναι να χρησιμοποιήσετε δεξαμενές inox. Οι δεξαμενές που θα βρείτε στην αγορά είναι είτε πλαστικές είτε inox, απλές δεξαμενές ανοιχτές από πάνω, είτε δεξαμενές με απλό καπάκι
το οποίο δεν σφραγίζει, δεν κλείνει, δεν αποκλείει τον αέρα. Δεξαμενές με μικρότερο στόμιο ή πλήρως ανοιγόμενες, πλήρως ανοιχτές. Οι δεξαμενές που δέχονται πνευματικό καπάκι, δηλαδή καπάκι το οποίο επιπλέει στην επιφάνεια του κρασιού, αλλά περιβάλλεται γύρω-γύρω από μια σαμπρέλα η οποία φουσκώνει και έτσι αποκλείουμε την είσοδο του αέρα. Η επιλογή έχει να κάνει με το κόστος και με την ποιότητα που θέλετε να επιτύχετε. Η πιο απλή και οικονομική λύση είναι πλαστικές κάδες εντελώς ανοιχτές από πάνω, όπου θα ζυμώσει το κρασί σας, θα ζυμώσει το γλεύκο σας. Προτιμήστε να είναι εντελώς ανοιχτή, ειδικά για την εινοποίηση θα σας βολέψει πάρα πολύ, ώστε να προσθέσετε υλικά, να παρακολουθείτε, να παίρνετε μούστο, να ανακατεύετε και αργότερα να κάνετε και τη μετάγγιση. Σίγουρα είναι πιο εύκολο μια δεξαμενή με ένα τέτοιο άνοιγμα παρά με ένα τέτοιο. Η πιο απλή λοιπόν είναι πλαστικές κάδες και πλαστικά βαρέλια. Εφόσον έχουν καπάκι βιδωτό, φροντίστε να έχουν ελάστιχο, γιατί εξασφαλίζει μια καλή στεγανότητα. Όχι την καλύτερη, αλλά μια καλή στεγανότητα, σίγουρα καλύτερη από ένα που δεν έχει. Αν θέλετε κάτι πιο εξειδικευμένο, θα πάτε μετά καλύτερα σε δεξαμενές inox με διπλά τυχώματα, ώστε να μπορείτε να ελέγχετε και τη θερμοκρασία, να συνδέσετε αργότερα κάποιο ψυκτικό μηχάνημα ή πολύ απλά η πιο απλή λύση τρεχούμενο νερό για να μπορείτε να κρατάτε σταθερή τη θερμοκρασία και όσο το δυνατόν πιο χαμηλή, σίγουρα χαμηλότερη από τους 30. Και πολύ περισσότερο μετά δεξαμενές οι οποίες μπορούν να δεχτούν άζωτο για την φύλαξη του κρασιού περαιτέρω. Σε αυτό το σημείο να σας ξαναθυμίσω ότι η θερμοκρασία είναι το α και το ω σε μια εινοποίηση. Είναι πολύ σημαντική πρώτον για να ολοκληρωθεί, δηλαδή να καταναλωθούν όλα τα ζάχαρα χωρίς να υπάρξουν διακοπές και επαναζυμώσεις. Και δεύτερον για να πάρετε όλα τα χαρακτηριστικά, ειδικά τα αρώματα μιας λευκής ποικιλίας, της λευκής σας ποικιλίας. Το πρώτο λοιπόν είναι η θερμοκρασία να είναι σταθερή, να μην έχουμε διακυμάνσεις, και έχετε υπόψη ότι βάζοντάς το σε ένα υπόγειο, σε ένα κελάρι, δεν σημαίνει το ότι επειδή είναι δροσερό δεν έχουμε διακυμάνσεις. Άρα λοιπόν ανακεφαλαιώνω, ένα σημαντικότερο η θερμοκρασία να είναι σταθερή, έστω και υψηλή αλλά σταθερή, να είναι μονίμως 28 για παράδειγμα. Δεύτερον, το καλύτερο και εφόσον μπορείτε να το πετύχετε, η θερμοκρασία να είναι όσο το δυνατόν πιο χαμηλή. Σίγουρα δεν πρέπει να περάσετε τους 30 γιατί θα υπάρξει πρόβλημα και πολύ πιθανό θα διακοπεί η ζύμωση. Δεν πρέπει να περάσετε τους 30, σταθερή θερμοκρασία και αν είναι δυνατόν χαμηλά για να μπορέσετε να πάρετε τουλάχιστον όλα τα αρώματα από τη ζύμωση του σταφλιού. Μια άλλη συμβουλή, εφόσον επιλέξετε απλές δεξαμενές, είναι να δημιουργήσετε μόνοι σας κάποιο μανδύα. Είναι πρακτικές που γίνονται στις χωρικές εινοποιήσεις, στις οικιακές εινοποιήσεις. Από την πείρα μας εδώ πέρα δουλεύουν σε σχετικά καλό βαθμό. Και το ένα είναι να τυλίξετε την κάδη, τη δεξαμενή, με ένα ύφασμα το οποίο θα διαβρέχεται συνέχεια με ένα σταλακτηφόρο σωλήνα, σαν αυτό που ποτίζετε τον γκαζόν ή τα φυτά, ξέρετε, σταγόνα. Θα δημιουργήσει λοιπόν ας το πούμε, έναν υποτυπώδη μανδύα γύρω από τη δεξαμενή, που θα κρατήσει πιο σταθερή τη θερμοκρασία από ό,τι αν το αφήνατε χωρίς. Το δεύτερο μετά που δουλεύει αρκετά καλά είναι να δημιουργήσετε ένα μανδύα νερού. Πώς θα το κάνετε αυτό? Με τη δεξαμενή μέσα σε μια δεξαμενή. Αυτό βέβαια θα χρειαστεί μια έξτρα δεξαμενή μεγαλύτερη από αυτή που θα ζυμώσετε. Και αυτό που εννοώ είναι το εξής. Στην ουσία θα χρησιμοποιήσετε μια μεγαλύτερη δεξαμενή, στην οποία θα βάλετε μέσα μια μικρότερη δεξαμενή και είναι αυτή η οποία θα ζυμώνει το γλεύκο σας. Γεμίζοντας την εξωτερική με νερό, έχετε φτιάξει έναν εξωτερικό μανδύα. Αν αυτό είναι και τρεχούμενο, δηλαδή εξωτερική κάδη μεγαλύτερη, έχει και στρόφιγγα για να φεύγει το νερό, μπορείτε απλά με ένα λάστιχο με χαμηλή ροή
αντίστοιχη με τη ροή που φεύγει, θα δημιουργήσετε να ανανεώνετε διαρκώς το νερό, επομένως θα κρατήσετε σταθερή τη θερμοκρασία και αν το νερό έχει και αρκετά χαμηλή θερμοκρασία από το μούστο, θα το κατεβάσει κιόλας. Είναι μια καλή τεχνική, αλλά προϋποθέτει 2 δεξαμενές και σίγουρα χώρο που θα μπορείτε να έχετε νερό να τρέχει. Τρίτον, θα χρειαστείτε κάποια έστω απλά όργανα για να παρακολουθείτε τη ζύμωση. Οπωσδήποτε ένα μπομόμετρο, δηλαδή ένα αραιόμετρο μπομέ, με το οποίο θα παρακολουθείτε, θα μετρήσετε τους βαθμούς μπομέ κατά το πάτημα των σταφυλιών, αλλά το κυριότερο, γι' αυτό θα σας συμβούλευα να επισκεφτείτε και έναν εινολόγο, παρότι φαίνεται απλή δουλειά. Καλά είναι να σας κάνει ένα εινολόγος μια μέτρηση για να ξέρετε ακριβώς πώς είναι οι βαθμοί μπομέ. Και τα ζάχαρα του σταφυλιού κατ' επέκταση. Αυτό που πρέπει να κάνετε όμως οπωσδήποτε είναι κατά τη διάρκεια της ζύμωσης κάθε μέρα να παίρνετε μούστο, να μετράτε και να σημειώνετε τις ενδείξεις. Πρέπει να βλέπετε ότι κάθε μέρα καταναλώνονται τα μπομέ. Ξεκινάνε ας πούμε από τα 12, πάνε στα 10, στα 8, στα 9 κτλ. Συμβουλή μου να μετράτε 2 φορές τη μέρα τουλάχιστον. Γιατί σε περίπτωση που δείτε 3 ίδιες ενδείξεις, δηλαδή πρωί, βράδυ, πρωί και τα μπομέ είναι τα ίδια χωρίς να έχουν καταναλωθεί, πιθανώς υπάρχει πρόβλημα και πιθανώς έχει διακοπεί η ζύμωσή σας. Το ότι βλέπετε φυσαλίδες, μπουρμπολήθρες όπως τις λέτε, δεν σημαίνει ότι ζυμώνει. Είναι διοξείδιο φυλακισμένο μέσα στο σώμα του κρασιού. Το επόμενο που θα χρειαστείτε είναι ένα θερμόμετρο. Μαζί με τα μπομέ θα πρέπει να τσεκάρετε και τη θερμοκρασία συνεχώς. Σας είπα και πιο πριν ότι δεν πρέπει να ξεπεράσει τους 30 βαθμούς Κελσίου. Θερμόμετρα και μπομόμετρα μπορείτε να βρείτε και στο εργαστήριό μας. Όταν πλέον με το μπομόμετρο δείτε 0, για μένα είναι απαραίτητο να επισκεφτείτε ένα εινολογικό εργαστήριο, όχι ένα οποιοδήποτε εργαστήριο χημείας ή χημείας τροφίμων κτλ. Να επισκεφτείτε έναν εινολόγο, ο οποίος θα σας πει ότι όντως ολοκληρώθηκε η ζύμωση. Και αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να σας μετρήσει ζυμώσιμα ή ανάγοντα, όπως λέγονται, ζάχαρα. Να δείτε δηλαδή ότι τα ζάχαρα έχουν καταναλωθεί και ότι είναι λιγότερο από 2 γραμμάρια ανά λίτρο. Αυτό γιατί? Για να μην έχετε φαινόμενο επαναζύμωσης στο μέλλον. Επίσης ένα κρασί με ζάχαρα είναι ένα ευαίσθητο κρασί, είναι ένα ευοξίδωτο κρασί. Και επίσης καλά θα ήταν να κάνετε και μια σειρά από άλλες μετρήσεις, όπως είναι το pH, η ολική οξύτητα που προέκυψε, τα επίπεδα του ελεύθερου και ολικού θειώδη ανιδρύτη, για να ξέρετε πόσο πρέπει να προσθέσετε σε μεταμπισουλφίτ για να το προστατεύσετε. Και σίγουρα γιατί όχι και αλκοολικός τίτλος, για να ξέρετε τι έχετε φτιάξει στο τέλος του. Τέταρτο πιο απαραίτητο, θα πρέπει να έχετε μία αντλία. Μία αντλία συντομεύεται πολύ το χρόνο κατά τον οποίο το κρασί είναι εκτεθειμένο στο οξυγόνο και κατά συνέπεια οξυδώνεται. Συμβουλή μου, επιλέξτε κατευθείαν μία διάταξη φίλτρου, με φιλτρόχαρτα. Θα σας δείξω αμέσως. Αυτό είναι ένα φίλτρο για το λαμπικάρισμα του κρασιού. Είναι μια διάταξη η οποία κάνει φίλτρανση με φιλτρόχαρτα. Ανοίγοντας τις πλάκες δηλαδή, τοποθετούνται φιλτρόχαρτα εδώ ανάμεσα και έτσι λαμπικάρετε το κρασί. Όπως έχουμε πει και σε άλλο βίντεο, λαμπικάρετε το κρασί, δεν το σταθεροποιείτε, που σημαίνει ότι αν δεν το σταθεροποιήσετε πρωτεϊνικά, θα ξαναθολώσετε μέλλον. Για ποιο λόγο προτείνω την συγκεκριμένη? Μια διαδικασία μετάγγισης, επομένως απαιτεί αντλία. Για να μην πάρετε, εφόσον πρόκειται για μια χωρική εινοποίηση, μια οικιακή εινοποίηση και όχι μια άκρως επαγγελματική εινοποίηση. Η συγκεκριμένη διάταξη σας βοηθάει στο εξής. Αφαιρώντας τη διάταξη όπου παίρνει τα φιλτρόχαρτα, σας μένει μια αντλία. Σαν αυτή την απλή αντλία η οποία θα χρησιμοποιήσετε για να κάνετε μετάγγιση του κρασιού. Το μόνο που χρειάζεται είναι να μην συνδέσετε το κύκλωμα ώστε να περνά από τις πλάκες φιλτράνσης και να βγαίνει κατευθείαν. Είναι πολύ απλό. Επομένως έχετε 2 σε 1, ειδικά αν πρόκειται για μικρές ποσότητες 50, 100, 200 κιλών. Αυτά ήταν περιληπτικά, ελπίζω να βρήκατε το βίντεο χρήσιμο. Στην περιγραφή του βίντεο κάτω
θα βρείτε τρόπους που μπορείτε να επικοινωνήσετε με εμάς με το εργαστήριο για οποιαδήποτε απορία γύρω από την εινοποίηση. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις και να ενημερώνεστε για κάθε νέο βίντεο για οτιδήποτε ανεβαίνει στο κανάλι της Χημείας Γλεύκους. Γλεύκους και από μένα, καλή εινοποίηση, καλό τρίγο να έχουμε όλοι και μην ξεχνάτε, εινοποιείτε και πίνετε υπεύθυνα. Καλή συνέχεια.